never make can never make. You are here breathing heavy like a dog. Idiot. Think about your life. You are a failure. You are here. What have you done? Useless. You need to be cutting grass, making this place fresh for the actual footballers that want to use this place. Ήμουν κι εγώ από μικρός με μία μπάλα στο χέρι. Απ' το πρωί να παίζω και να τρέχω στο μεσημέρι. Πηδάγαμε τα κάγκελα να μπούμε στα προαυλία, σε μέρη που ο νόμος να σε δω τα παγορεύει. Αγαπημένο ρούχο μου η αθλητική φανέλα. Μέχρι να γυρίσω σπίτι ήταν όλα λερωμένα. Τα ποδοσφαιρικά μου με χτυπάγανε στις μύτες. Τα φορούσα στις ακαδημίες και έξω στα άλλη μέρια. Τρίπιες κάλτσες πήγαινα απ' τα φαγωμένα kicks. Μα θυμάμαι που είχα το mentality πρωταθλητή. Μ' αφήνανε στη ζούλα ξαφνικά στην εφηβεία. Γιατί μου είπαν ότι το δελτίο μου δεν έχει βγει το δελτίο. Αμφιβάλλω αν μπορώ να είμαι πάλι το παιδί. Ένα γιο στο Χρήστο Δάση που θα θέλει να γίνει αθλητής, περήφανος να κάνει τους γονείς. Αλλά που περίμενε πως και πως με την ομάδα να προπονηθεί. λέμε μα τα όνειρά μας έχουν χαθεί, έτσι όπως θα έχει φέρει η ζωή. Κι έτσι πάνω στην εφηβεία, στο πρωτάθλημα ξανά. Δεν μπορούσαν να με βάλουν, έπαιζα στα φιλικά. Σε κάτι πρωταθλήματα για καλοκαίρινα. Ο κύριος ρώτησα μ' αγαπούσε και δεν το είπε πουθενά. Με έβασε κρυφά συχνά στο δεύτερο ημίχρονο. Μα χρόνο με το χρόνο απ' τον νόμο ήταν αδύνατο. Δεν παίζω πια αγώνες, έκοψα τις προπονήσεις. Στις μπασκέτες με στοιχήματα έπαιζα ποδόσφαιρο. Φίλοι και συμπαίκτες που παλιά έπαιζες μπάλα. Τους βλέπεις απ' το πέταλο που είναι στην εντεκάδα. Ή τον βλέπεις σπίτι σου από την τηλεόραση. Σε μάτς καλαθοσφαίρισης που είναι στην πεντάδα. Ο Κέισι τον θυμάμαι, ήταν απ' τους καλύτερους μπασκετμπολίστες που είχα δει στους αμπελόκηπους. Θα έχεις δει κι εσύ παρόμοια περίπτωση που τα όνειρα τους κόπηκαν για λόγους νομικούς τραυματισμούς. Αμφιβάλλω αν μπορώ να είμαι πάλι το παιδί. Ένα γιο στο Χρήστο που θα Δάση θέλει να γίνει αθλητής, περήφανος να κάνει τους γονείς. Οπα που περίμενε πως και πως με την ομάδα να προπονηθεί. Αλλά μα τα όνειρά μας έχουν χαθεί, έτσι όπως θα έχει φέρει η ζωή. μεγαλώσαμε με Ντέμι Ατματζίδη, Μαλαβένι με Τζιοβάνι Γεωργάτο, με Καστίγιο και Γκαλέτη. Με Βόκολο, Βαζέχο, Αλίζαντε, Πεκαρακούνι, με Φραντέσκο, με Οκά και Γουνσό το εργοτέλη. Παπάλου, Καμπουρούση, Διαματίδη και Αλβέρτη. Στο Α1 τότε είχαν πάνω απ' ένα αστέρι. Μα μόνος που θυμάμαι που ήταν ο Σκορτσιανίτης ήταν σκουροχρωμέ παιδί στην εθνική να παίζει. Μια σκύπα εθνική, η βία η αθλητική. Ο Έλληνας απ' Έλληνα έχει μαχαιρωθεί. Το κρίμα σε αυτό είναι πως το νιώσα κι εγώ όταν μου είπαν δεν μπορώ να λάβω πια συμμετοχή για το δελτίο μου. Αμφιβάλλω αν μπορώ να είμαι πάλι το παιδί. Ένα γιο στο Χρήστο που θα Δάση θέλει να γίνει αθλητής, περήφανος να κάνει τους γονείς. Αλλά που περίμενε πως και πως με την ομάδα να προπονηθεί. λέμε μα τα όνειρά μας έχουν χαθεί, έτσι όπως θα έχει φέρει η ζωή. μαύρη Ελλάδα. Ο Σουρτούκης είναι εδώ. Αϊντά.